stone cold. Γεια σας φίλες μου, αυτό είναι αναπαραγωγή του μακιγιάζ της Demi Lovato στο νέο της τραγούδι Stone Cold. Η Demi Lovato καταφέρνει μέσα από τη βαθιά θλίψη της να λάμπει με την εμφάνισή της, αλλά κυρίως με τη φωνή της. Η θλίψη έγκυται στο ότι φαίνεται κλαμμένη χάρη στο μακιγιάζ, χωρίς έντονες γωνίες στα μάτια και στο πρόσωπο, έντονα φρύδια και απαλά ξεβαμμένα χείλη. Πάμε να ξεκινήσουμε. Η κάλυψη είναι πολύ ελαφριά, θα έλεγε κανείς ότι δεν φοράει καν make-up, αλλά επειδή αυτό είναι πρακτικά αδύνατο, θα εφαρμόσω μια συσσία από την Bioten για να έχω ελαφρύ αποτέλεσμα. Το πρόσωπό της δεν έχει φωτοσκιάσεις, γι' αυτό θα χρησιμοποιήσω μια κοντινή στα χρώματά μου απόχρωση, το καμουφλάζ της Catrice στην απόχρωση Light Beige. Καμουφλάρω και εκεί που μπορεί να έχω σπυράκια. Περνάω το πρόσωπό μου με μια πούδρα, η συγκεκριμένη είναι από Max Factor με ένα φουντωτό πινέλο. Έπειτα προχωράω στο baking μόνο κάτω από τα μάτια, με μια πούδρα ελεύθερης μορφής. Στο μεσοδιάστημα θα πάω να κάνω τα φρύδια μου. Τα φρύδια της, όπως ανέφερα, είναι αρκετά έντονα, γι' αυτό χρησιμοποιώ μια αρκετά σκούρα απόχρωση σε σχέση με το φυσικό χρώμα των φρυδιών μου και σχεδιάζω το φυσικό σχήμα μεγαλώνοντάς το. Συγχωνίζω το baking με το πινέλο της πούδρας και περνάω και από πάνω. Προετοιμάζω τα μάτια μου με μια βάση από την Essence. Στα μάτια μου θα χρησιμοποιήσω μόνο μαύρο μαλακό μολύβι για βασικούς σχεδιασμούς, γωνίες και χρώματα. Δεν μας πειράζει αν κάνουμε λάθος γραμμές, γιατί θα τις διορθώσουμε με λοξό πινέλο. Στην υγρή γραμμή το αφήνουμε να τρέξει, γιατί όπως είπαμε φαινόταν κλαμμένη. Με το λοξό πινέλο θα περάσω πάνω από το μολύβι που είναι αρκετά ρευστό και θα σχεδιάσω με αυτό μια γωνία που εντόπισα μερικές στιγμές. Προς το παρόν δείχνουν έντονες, αλλά θα τις εξομαλύνουμε με μια σκιά στο χρώμα της πούδρας και με ένα πινέλο blending. Μαλακώνω τις γωνίες και σε χρώμα αλλά και σε σχήμα. Περνάω 2 στρώσεις από την αγαπημένη μου μάσκαρα. Επιλέγω είναι προς το μοβ, γιατί το μακιγιάζ της ήταν αρκετά χλωμό. Θα έλεγε κανείς ότι δεν φορούσε καν ρούζ. Η Demi Lovato χωρίς λάμψη δεν υφίσταται, οπότε περνάω στα ζυγωματικά μου το Light Touch Pressed Pigment της MAC. Φτάσαμε στο αγαπημένο μου σημείο, τα χείλη. Με το nude χρώμα θα σχεδιάσουμε όλο το περίγραμμα. Υπάρχει μία ελαφρώς φορεμένη διχρωμία. Το κάτω χείλος θα το ζωγραφίσω με το ροζ το μολύβι, το οποίο γράφει έτσι. Κραγιόν θα χρησιμοποιήσω 2 διαφορετικές αποχρώσεις. Την πρώτη απόχρωση θα τη χρησιμοποιήσω για το πάνω χείλος και γράφει κάπως έτσι. Τη δεύτερη απόχρωση που γράφει κάπως έτσι θα τη χρησιμοποιήσω ταμποναριστά στο κάτω χείλος και στο κέντρο του πάνω. Τελειώνω με lip gloss και όχι gloss σε όλα τα χείλη και αμέσως θα το ταμπονάρω με μια πετσέτα. Αυτό θα το κάνει να φαίνεται πιο φορεμένο και θα υπάρχει και μια ελαφριά λάμψη. Έτοιμες! Κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου και σχολιάστε μου τι άλλο θα θέλετε να δείτε από εμένα. Μην ξεχάσετε να με βρείτε στο Facebook και στο Instagram. Φιλιά και αγκαλιές μέχρι το επόμενο!